Παίξε ρε. Πρώτος ο Νίκος, μετά ο Τζάνος, μετά ο Δημήτρης, μετά εγώ και μετά ο Δημήτρης ο μεγάλος. Πρώτος μαλάκας ο Νίκος. Και όλοι για τον Νίκο. Δεύτερος μαλάκας ο Θάνος. Τρίτος μαλάκας ο Δημήτρης. Μαλάκα πως πέφτεις έτσι, έλεος. Αλλάζουν οι μαλάκες, ο Βασίλης θα είναι τώρα. Πάντα έτσι είστε μαλάκα, για δεχός μου τα ίδια. Δύο μαλάκες ακόμα. Ο τέταρτος στη σειρά. Τάνο, Και ο μεγαλύτερος από όλους μαλάκες. Τάνο, Τάνο. Κάνε την άκρη, θα πες. Σήμερα μπορείς. Ναι. Ο τελευταίος μαλάκας, ο Δημήτρης. Το μαλάκα δεν πέφτει. Πήγε από εκεί να πες τώρα. Πήγε από 15.000 χρόνια να πεις. Βασίλη, Το τέλος το κόβουμε, δεν χρειάζεται. Το τέλος μπορούμε να το κόψουμε. Βασίλη, φύγε από εκεί. Εγώ, ο Δημήτρης και ο Θάνος πέσαμε γρήγορα. Ρε ηλίθιε, αφού ήταν η σειρά του Δημήτρη του μικρού. Και μου λέει